Άστρα 92.8. Υπεύθυνο ραδιόφωνο. Με νεανική ψυχή. Διαδράσεις. Μια εκπομπή για την κοινωνική δικαιοσύνη, τις ελευθερίες, τα ατομικά και συλλογικά δικαιώματα. Μια απόπειρα κατανόησης της εποχής της αβεβαιότητας και της κρίσης. Μια εκπομπή για μας και τους άλλους. Με τους Νίκο Τριμικλινιώτη και Δημήτρη Τριμιθιώτη. Κάθε Τετάρτη στις 9 το πρωί. Φίλες και φίλοι, καλημέρα σας. Ακούτε το ραδιόφωνο του Άστρα, ακούτε την εκπομπή Διαδράσεις. Νίκο Τριμικλινιώτη, καλημέρα. Καλημέρα. Σήμερα φιλοξενούμε τον δόκτωρα κοινωνιολογίας Γρηγόρη Ιωάννου. Καλημέρα, Γρηγόρη. Καλημέρα, Δημήτρη. Καλημέρα, Νίκο. Καλημέρα στους ακροατές του Άστρα. Θα συζητήσουμε σήμερα ένα μεγάλο ζήτημα, ένα μεγάλο θέμα, το δικαίωμα στην απεργία ενός θεμελιώδη πολιτική διαδικασία, ένα θέμα ανάκρος επίκαιρο. Να πούμε εδώ ότι η εκπομπή μας, όπως πάντα, είναι ανοιχτή στο κοινό. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας με τηλεφωνικά μηνύματα στο 2250 για σχόλια, ερωτήσεις. Παρατηρούμε σήμερα διάφορες κινητοποιήσεις, απεργίες της πασινότους των λιμενών εργατών σε μια κατάσταση η οποία χρήζει ιδιαίτερης προσοχής αλλά και ανάλυσης, αν θέλετε. Γι' αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε σήμερα, να εξετάσουμε τον ρόλο των απεργιών αλλά και την απόπειρα που γίνεται για την καταστολή τους. Θα έλεγε κάποιος ότι για να γίνονται οι απεργίες υπάρχει κάποιος λόγος, υπάρχουν κάποια προβλήματα, εργασιακά κυρίως προβλήματα. Γρηγόρη, νομίζω είσαι ο κατάλληλος να μας πεις κάποια πράγματα, να μας κατατοπίσει σε γενικές γραμμές την κατάσταση που επικρατεί σήμερα στην Κύπρο όσον αφορά τις εργασιακές συνθήκες. Ναι, οι εργασιακές συνθήκες στην Κύπρο σήμερα έχουν επιδεινωθεί πάρα πολύ ως αποτέλεσμα μιας σειράς πολιτικών λιτότητας που εφαρμόζονται τα τελευταία 5 χρόνια, τα οποία έχουν οδηγήσει με τεράστια αύξηση της ανεργίας, η οποία με τη σειρά της αύξησε την πίεση πάνω στους μισθούς. Έχουμε μια σημαντική μείωση των εισοδημάτων της συντριπτικής πλειοψηφίας των εργαζομένων, η οποία τοποθετείται γύρω στο 20% με πραγματικούς όρους. Έχουν γίνει κάποιες εκτιμήσεις, μιλούν για ότι έχουμε πάει ουσιαστικά 25 με 30 χρόνια πίσω όσον αφορά το βιωτικό επίπεδο στην Κύπρο. Το εργαζόμενο πάντα μιλούμε. Είναι μέσα σε αυτό το πλαίσιο που βλέπουμε τώρα με την έξοδο και από το μνημόνιο, αλλά και την πάραδο των χρόνων, στα οποία χρόνια υπήρξε έτσι δεν είχαμε έντονες συγκρούσεις. Έγιναν απεργίες βέβαια και τα προηγούμενα χρόνια, όμως δεν είχαμε διεκδικήσεις σοβαρές ή αντιστάσεις αντιστάσεις που πλευράς των εργαζομένων στο βαθμό που είχαμε σε άλλες χώρες, αλλά και στο βαθμό έτσι ώστε να εμποδιστούν ή να μετριαστούν κάπως οι συνθήκες. Το άλλο σημαντικό που πρέπει να αναφέρουμε είναι ότι με αυτά τα πλαίσια έχουμε παραβίαση νομοθεσιών, έχουμε υπονόμευση συλλογικών συμβάσεων, έχουμε μια στάση αυξημένα κρούσματα αυταρχικής συμπεριφοράς από σειρά εργοδοτών. Έχουμε η Επίτροπος Διοικήσεως έχει αναφερθεί σε δραματική πτώση των καταγγελιών λόγω του ότι οι εργαζόμενοι φοβούνται να καταγγείλουν παραβιάσεις
των δικαιωμάτων τους και τα λοιπά, επικρατεί μια γενικευμένη ανασφάλεια που συνδεδεμένη με την αυξημένη με την μεγάλη ανεργία. Και το άλλο, η άλλη παράμετρος που βλέπουμε είναι η μετανάστευση πλέον. Έχουμε μείωση των μεταναστών που έρχονται στην Κύπρο, που βρίσκονται στην Κύπρο, και έχουμε αύξηση πλέον των Κυπρίων που φεύγουν από την Κύπρο μέσω της συνθήκες. Άρα, τούτο είναι σε γενικές γραμμές το γενικό πλαίσιο στις εργασιακές σχέσεις σήμερα. Τώρα όμως με το τέλος του μνημονίου, μαζί με το μνημόνιο, δηλαδή πρέπει να πούμε ότι το μνημόνιο, ουσιαστικά το κυπριακό μνημόνιο, όσον αφορά τα εργασιακά, εστίασε στον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Ως προς τις ρήτρες που περιείχε μέσα για μειώσεις μισθών, ωφελημάτων κτλ. Όμως αυτόματα τούτες οι μειώσεις και οι αποκοπές που έγιναν στο δημόσιο τομέα έγιναν και στον ιδιωτικό τομέα και μάλιστα πολλές φορές το πολλαπλάσιο. Άρα ενδιαφέρει με το Κυπριακό Μνημόνιο που άλλα μνημόνια λόγω του διαφορετικού συστήματος εργασιακών σχέσεων που έχουμε στην Κύπρο. Οπότε, έχοντας πει τούτον, στις εργασιακές σχέσεις στον ιδιωτικό τομέα, σε διάφορους κλάδους, είχαμε συμφωνίες, σε κάποιες περιπτώσεις συμφωνίες για μειώσεις μισθών που τις συντεχνίες με τους εργοδότες. Σε κάποιες άλλες περιπτώσεις είχαμε μονομερείς αποκοπές που τους εργοδότες, μιμούμενοι τις αποκοπές που έγιναν στο δημόσιο. Άρα σήμερα με το τέλος με τη λήξη του μνημονίου και της περίοδου των αποκοπών, των εκτακτών, εισφορών, των παγωμάτων κτλ., δημιουργείται έναν πεδίο όπου μπορούν ξανά οι εργαζόμενοι να διεκδικήσουν μέρος πλέον τσίνων που εχάσαν μέσα στην κρίση. Ναι, Γρηγόρη, τα τελευταία τρία χρόνια μετά το κούρεμα που επιβλήθηκε ουσιαστικά μια κατάσταση μια οικονομικής εκτακτής ανάγκης την οποία επικαλούνται κατά το δοκού βέβαια οι κυβερνώντες άμα το συμφέρει, είχαμε μια αλλαγή του τοπίου όπως το περιγράψες με υποτίθεται προσωρινές αποκοπές μισθών. Έτσι είπα στους εργαζόμενους. Τις υποσχέθηκαν κύριοι, έχουμε μια κατάσταση δύσκολη, θα κάνουμε προσωρινές αποκοπές μισθών. Και τώρα από τη μια μας λένε ότι το μνημόνιο έληξε και από την άλλη έχουμε την απόφαση ότι θα συνεχίσουμε διότι πλέον τώρα δεν μπορούμε να επιστρέψουμε στους παλιούς καλούς καιρούς, όπως μας λέει και ο Υπουργός Οικονομικών. Όμως βλέπουμε αυτήν την πρωτοφανή κινητοποίηση. Αναφέρουμε χαρακτηριστικά ότι πριν λίγες εβδομάδες ήταν ο τουριστικός τομέας έξω. Ο Δημήτρης ανάφερε την Πασινό και τα λιμάνια τώρα. Ανακοινώνεται και η ΑΕΚ ότι θα ξεκινήσει και εκεί κινητοποίηση. Βλέπουμε μία έντονη κινητοποίηση πλέον και βλέπουμε επίσης πρωτοβουλίες ακόμα και σε τομείς που παραδοσιακά δεν είναι οργανωμένος. Είσαι μιας κατάστασης των προσωρινά απασχολούμενων στον ιδιωτικό και στο δημόσιο τομέα στα θέματα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Αυτή η κατάσταση μας λέει κάτι ως προς το πνεύμα αντίστασης που φαίνεται να δημιουργείται στην επόμενη φάση. Πώς το κρίνεις, πώς το αξιολογείς αυτό συνολικά, όχι στα επιμέρους, αλλά συνολικά και πώς διαμορφώνεται το μέλλον και οι προπτυγές. Ναι, ακριβώς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι επειδή βρισκόμαστε σε μια μεταβατική κατάσταση στην οποία θα εξαρτηθεί φέτος, ενδεχομένως και του χρόνου, τούτη την περίοδο, θα εξαρτηθεί εάν τούτη η μεγάλη υποχώρηση την οποία σκιαγράφησα που έγινε τα τελευταία 5 χρόνια, εάν θα εδραιωθεί, θα μονιμοποιηθεί και θα λειτουργήσει πλέον ως μια νέα βάση ότι τα πράγματα έτσι θα είναι που θα μένει να πάει. Και όταν λέμε τα πράγματα έτσι θα είναι, μιλούμε με ψηλή ανεργία, με χαμηλούς μισθούς, με πλήρη εργασιακή ανασφάλεια κτλ. Άρα το ότι έχουμε τις κινητοποιήσεις σήμερα, τις διάφορες πρωτοβουλίες και στον ιδιωτικό και στο δημόσιο τομέα, ακριβώς δημιουργεί μια δυνατότητα να
να γίνουν όντως, να είναι όντως προσωρινές κάποιες τουλάχιστον που τις εξελίξεις των τελευταίων 5 χρόνων. Τώρα, πιο συγκεκριμένα, υπάρχουν συμφωνίες. Υπάρχουν συμφωνίες οι οποίες ελήξαν. Το μνημόνιο είναι μια τέτοια συμφωνία η οποία έληξε, αλλά και στον ιδιωτικό τομέα οι ξενοδοχοί υπάλληλοι είχαν μια συμφωνία, οι συντεχνίες με τους εργοδότες, η οποία προνοούσε κάποια χρόνια κάποιες προσωρινές περικοπές, ήταν γραμμένον κάτω, ήταν μια συμφωνία η οποία έληξε και άρα έπρεπε να γίνει επαναδιαπραγμάτευση για την συνομολόγηση της νέας σήμερας. Το ίδιο είναι στα λεωφορεία κτλ. Για ακόμα επαναφορά στην προηγούμενη κατάσταση. Επαναφορά στην προηγούμενη κατάσταση. Άρα, τσαμέ που είχαμε ήδη κάποιες συμφωνίες, υπήρχαν συντεχνίες δυνατές, οργανωμένες και μπορούσαν να κάνουν κάποιες συμφωνίες οι οποίες προνοούσαν συγκεκριμένη χρονική στιγμή λήξης των κάποιων που τα μέτρα, κάποιων που τις αποκοπές, τσαμέ έχουμε πλέον μια προσπάθεια διεκδίκησης. Τώρα, όσον αφορά τους εργαζόμενους, τους επισφαλώς εργαζομένους στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, ναι, έχουμε ιδρύσει μια συντεχνία φέτος, η οποία ακριβώς προσπαθεί να βελτιώσει τις συνθήκες εργασίας μιας πλέον μια αρκετά μεγάλης ομάδας ακαδημαϊκών, οι οποίοι επιτελούν ακαδημαϊκή εργασία, έρευνα, διδασκαλία στα κυπριακά πανεπιστήμια, δημόσια και ιδιωτικά. Έρευνα και διδασκαλία, χωρίς όμως να αναγνωρίζεται η εργασία τους ως τέτοια και να πληρώνονται με χαμηλούς μισθούς, με συνθήκες προσωρινότητας, διακυκωμένα συμβόλαια, ορομίσθη, πλήστη κτλ. Άρα προσπαθούμε να βάλουμε κάτω να πετύχουμε μια συμφωνία η οποία να διέπει, να ρυθμίζει κάπως τους όρους εργασίας μας. Γρηγόρη, όμως εδώ υπάρχει μια αντίφαση, ενώ κοινωνική αντίφαση, η οποία μας υποδεικνύουν πολλοί εργαζόμενοι. Ότι δηλαδή, εφόσον υπάρχει αυτό το γενικευμένο, με τη μαζική ανεργία που έχουμε και την επισφάλεια που υπάρχει στην εργασία, αυτή την εργασία και είναι αβεβαιότητα στην καθημερινή ζωή, να θα έχουν αύριο δουλειά, και δεδομένου ότι υπάρχουν οι στρατιές των ανέργων που είναι διαθέσιμοι, υπάρχει αυτός ο φόβος που προκαλεί και εκμεταλλεύονται επιμελώς οι εργοδότες, δημιουργώντας, πιέζοντας τους μισθούς και τους όρους εργασίας προς τα κάτω. Σε αυτή τη φάση υπάρχει ακριβώς το αντίθετο. Φαίνεται να υπάρχει μια κινητοποίηση και φαίνεται να υπάρχουν και πρωτοβουλίες που προσπαθούν να συζητήσουν, ας πούμε, τη δημιουργία μιας πανκύπριας συντεχνίας στον τριτοβάθμιο τομέα που δεν είχε ποτέ τέτοια οργάνωση, ιστορία οργάνωσης ποτέ. Βλέπουμε να υπάρχει και μια διάσπαση και εντός του συνδικαλιστικού κινήματος. Βλέπετε την κόντρα που υπάρχει ανάμεσα στην ηγεσία της Πασιδή, που εκφράζει αυτών των πεπαλαιωμένων γραφειοκρατικών και ιεραρχικά, ας πούμε, συγκεκριμένων συνδικαλισμών, με νέες πρωτοβουλίες, νέες συντεχνίες, όπως η Πασινό κτλ. Σε αυτήν τη φάση βλέπεις να υπάρχουν προοπτικές ή απλώς θα έχουμε νέες ήττες? Γιατί σήμερα υπάρχει, επικρατεί και αυτός ο κινησμός ανάμεσα σε πολλοί κόσμο. Μα δεν υπάρχει λόγος, μα είμαι άνεργος, εξού και φεύγουν και πάρα πολλοί νέοι. Εσύ βλέπεις τις δυνατότητες και τις προοπτικές μιας νέας προοπτικής, ενός ανανεωμένου συνδικαλισμού, ενός μιας νέας που να διεκδικεί και να κερδίζει στο τέλος? Και αυτή είναι η ουσία. Ναι. Εντάξει, δεν μπορούμε να κάνουμε προβλέψεις. Θεωρώ ότι υπάρχει προοπτική, υπάρχουν προοπτικές επιτυχίας, οι οποίες όμως για διάφορα εγχειρήματα, διάφορους αγώνες που διεξάγονται αυτή τη στιγμή,
όμως υπάρχουν πολλοί παράγοντες και πολλές παράμετροι που να παίξουν ρόλο στο πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα και αν θα υπάρξουν νίκες ήττες ή αν θα υπάρξουν συμβιβασμοί ή αλλαγές προς το καλύτερο ή προς το χειρότερο για τους εργαζόμενους. Να πω κάποια πράγματα για την Πασινό. Η Πασινό είναι ένα πολύ ενδιαφέρον παράδειγμα, διότι από ό,τι αντιλαμβάνομαι είναι μια παλιά συντεχνία μεν, όμως η οποία υπολειτουργούσε και ξανασυστάθηκε, ξαναενεργοποιήθηκε μάλλον, απόκτησε τούτη τη δύναμη η οποία της επιτρέπει να κάνει απεργία τα τελευταία χρόνια, ως αποτέλεσμα των συσσωρευμένων προβλημάτων και αιτημάτων που έχει ο κλάδος των νοσηλευτών. Άρα, όσον αφορά την Πασιδή, η Πασιδή αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μια παράξενη θέση, ενώ δεν φαίνεται να έχει κάποιον πλάνο πώς να αντιδράσει. Δηλαδή έχει ουσιαστικά αφήσει εκτεθειμένους και μόνους τους τους νοσηλευτές, από ό,τι αντιλαμβάνομαι όμως μέχρι στιγμής με απώλειες, ενώ έχει ροή πλέον μελών που την Πασιδή έχει αποχωρήσεις από την Πασιδή κόσμων ο οποίος θέλει να ενταχθεί, νοσηλευτές οι οποίοι θέλουν να απεργήσουν και να συμπαραταχτούν με την Πασινό. Νομίζω έχουν σήμερα μια γενική συνέλευση την οποία η ίδια η των νοσηλευτών της Πασιδή ζήτησε και κατάφερε να θα διεξαχθεί σήμερα, οπότε θα υπάρξει ενδεχομένως κάποια εξέλιξη στο θέμα τούτο. Εγώ θα έβλεπες, υπάρχει μια συζήτηση σήμερα, εντάξει, την οποία προσπαθούν οι κυβερνώντες να παρουσιάσουν ως μια ανάγκη, δηλαδή αντιπαραθέτουν για παράδειγμα το δικαίωμα στην υγεία με το δικαίωμα στην εργασία, το δικαίωμα στην αξιοπρεπή εργασία που επικαλούνται οι εργαζόμενοι, και μάλιστα προσπαθούν να ενεργοποιήσουν μια ρήτρα του συντάγματος που τους επιτρέπει να ρυθμίσουν τις συγκεκριμένες τις ουσιώδεις υπηρεσίες του κράτους, κάτι που δεν έκαναν ούτε και οι Εγγλέζοι τον καιρό που ήταν της απεικιοκρατίας. Αφισβητεί δηλαδή το δικαίωμα στην απεργία αυτής της μερίδας των εργαζομένων. Πώς βλέπεις αυτήν την κατάσταση, και μάλιστα εγώ είδα και την περασμένη Κυριακή, η σημερινή, είχε μια δημοσκόπηση που ερώταν τον κόσμο, ξέρετε, συμφωνείτε με την Πασινό ή όχι, ή να δω, τους δώσουμε ένα αύξηση ή όχι, δηλαδή ύποπτες ερωτήσεις. Αλλά αυτό το θέμα πώς παίζει και πώς το βλέπεις σε σχέση με τη ρύθμιση των εργασιακών σχέσεων σήμερα. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό θέμα, το οποίο είναι τεράστιο, να το πιάσουμε έτσι λίγο. Καταρχήν, το θέμα της ρύθμισης των απεργιών στις ουσιώδεις υπηρεσίες, μια πάγια θέση το Συνδέσμο Εργοδοτών, η οποία τα τελευταία χρόνια έρχεται με διάφορες αφορμές συνέχεια στο προσκήνιο. Είναι μια κατάσταση, είναι μια θέση που αν περάσει και αν προχωρήσει και πάει στη Βουλή και γίνει νομοθεσία που θα περιορίζει το δικαίωμα απεργίας, ουσιαστικά μιλούμε για μια τεράστια οπισθοδρόμηση στα δικαιώματα, στα εργασιακά δικαιώματα στην Κύπρο. Γιατί με ποια κριτήρια μπορεί να ορίσει κάποιος τι σημαίνει ουσιώδης υπηρεσία σε μια κοινωνία και οικονομία του 21ου αιώνα, όπου έχουμε διασύνδεση διαφόρων υπηρεσιών ή διαφόρων οργανισμών. Ουσιαστικά, εάν προχωρήσει, νομίζω μέχρι στιγμής δεν υπάρχει στήριξη πέρα από το Δυσί, δηλαδή δεν φαίνεται να υπάρχει πολιτική στήριξη για την θέση των Συνδέσμων Εργοδοτών, του ΚΕΒΕ και της ΟΕΒ. Όμως το ότι επανέρχεται
τότε επανέρχεται συνέχεια. Μπαίνει στη δημόσια, αντάσσεται στα πλαίσια μια ευρύτερη πολιτική καταστολή εκφοβισμού και προσπάθεια απονομιμοποίηση των απεργιών. Γρηγορή, θα σε υποχρεώσω σε μια ανώτερη αν εδώ, να το πάρουμε αυτό ως μια εισαγωγική τοποθέτηση πάνω στο συγκεκριμένο ζήτημα. Θα καταπιαστούμε το συγκεκριμένο ζήτημα στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Να πούμε εδώ στους ακροατές μας που τώρα συντονίζονται μαζί μας ότι έχουμε μαζί μας το δοκτώρα κοινωνιολογίας Γρηγόρη Ιωάννου και προσπαθούμε να συζητήσουμε, να κατανοήσουμε τις απεργίες ως πολιτική διαδικασία, αν θέλετε, αλλά και τις απόπειρες που γίνονται για καταστολή τους και απονομιμοποίησή τους. Σε λίγο και πάλι μαζί σας. Άστρα 92.8. Πατάμε στη γη. Κοίταμε τα άστρα. Επιστρέφουμε φίλες και φίλοι να πούμε ότι μαζί μας είναι ο δοκτωράς κοινωνιολογίας Γρηγόρης Ιωάννου και προσπαθούμε σήμερα στην εκπομπή διαδράσεις να συζητήσουμε το θέμα των απεργιών, των κινητοποιήσεων γενικότερα στην ευρύτερη εργατικό πεδίο στην Κύπρο, θα έλεγε κανείς, αλλά και κάνουμε και μια απόπειρα να κατανοήσουμε αυτές τις στρατηγικές επίσης οι οποίες έχουν ως στόχο την καταστολή και την απονομιμοποίηση των απεργιών. Είχαμε, ο Γρηγόρης Ιωάννου έκανε μια νήξη, μια εισαγωγική τοποθέτηση στο τέλος του προηγούμενου μέρους. Γρηγόρη, παρατηρούμε ότι όντως γίνεται μια τεράστια απόπειρα η οποία φέρνει μέσα στο παιχνίδι, μέσα ενημέρωσης, την κυβέρνηση την ίδια, όπου απειλεί για περικοπές τους μισθούς των εργαζομένων. Είδα ένα δημοσίευμα σήμερα. Γίνεται μια προσπάθεια για απονομιμοποίηση, για να μιλήσουμε για την ταλαιπωρία του κόσμου που φέρνουν οι απεργίες, ουσιαστικά να επηρεάσει η κοινή γνώμη εναντίον αυτών των κινητοποιήσεων. Πώς θα μπορούσαμε να τα σχολιάσουμε αυτό? Ναι, έχουμε μια κλασική περίπτωση απόπειρας καταστολής της απεργίας, η οποία παίρνει διάφορες μορφές. Έχουμε την κυβέρνηση η οποία προσπαθεί να βάλει τους απεργούς από τη μια και την κοινωνία από την άλλη. Έχουμε τα μέσα ενημέρωσης που προσπαθούν να διάφορα, όχι όλα, αλλά γενικότερα στη δημόσια σφαίρα έχουμε αρθρογραφία που είμαστε συνηθισμένοι βέβαια σε αυτήν την αρθρογραφία, ότι δαιμονοποίησης των απεργών, απόπειρα παρουσίασης τους ως αχάριστους, ως βολεμένους, ως υψηλόμισθους προνομιούχους, ως μονοπόλια, άκουσα πρόσφατα. Μιλούμε για εργαζόμενους το 1000 ευρώ, έτσι, εργαζόμενους που δουλεύουν βάρδιες όσον αφορά τους νοσηλεύτες. Και το άλλο, η κυβέρνηση, το άλλο που πρέπει να σημειώσουμε είναι ότι η κυβέρνηση φαίνεται να υιοθετεί μια πάρα πολύ σκληρή στάση, άτεκτη, η οποία προσπαθεί να αρνηθεί οποιαδήποτε δεν αφήνει το παραμικρό περιθώριο ότι μπορεί να συμβιβαστεί με τους απεργούς. Αντίθετα, διάφοροι αξιωματούχοι της κυβέρνησης ή πολιτικά στελέχη του κυβερνώντος κόμματος αφήνουν χμές για ποινικοποίηση της απεργίας, ότι θα στείλουν αστυνομία να διώξουν νοσηλευτές, ότι χρειάζεται το ζήτημα που αναφέρθηκε προηγουμένως, στη ρύθμιση του δικαιώματος της απεργίας, δηλαδή η περιστολή και ο περιορισμός του δικαιώματος στην απεργία. Και στη δημόσια σφαίρα, πέρα από την κυβέρνηση, έχουμε μια γενικευμένη ή μια προσπάθεια που παρουσιάζει οποιαδήποτε ομάδα
Δεν αφορά του νοσηλευτέ. Σήμερα οι νοσηλευτέ, χτε ήταν οι οδηγοί λεωφορείων. Πριν, οποιαδήποτε ομάδα απεργεί, αντιστέκεται ή διεκδικεί, να αντιπαραβάλλεται με του άνεργου, να αντιπαραβάλλεται με, με άλλου εργαζόμενου, άλλε ομάδε εργαζόμενων, σε μια προσπάθεια να φύγει ο εργοδότη από την εξίσωση. Δηλαδή ότι ουσιαστικά δεν ο εργοδότη δεν υπάρχει, ότι είναι ζήτημα μεταξύ της ομάδας των εργαζομένων, του κλάδου των εργαζομένων που απεργεί, που διεκδικεί, απέναντι σε άλλους κλάδους εργαζομένων, και να οδηγηθεί η συζήτηση σε μια σύγκριση που δεν έχει καμιά σημασία. Πιο παλιά είχαμε το μεταξύ δημοσίων υπαλλήλων και ιδιωτικών υπαλλήλων, μεταξύ κλάδων, μεταξύ ενός κλάδου ιδιωτικών υπαλλήλων με άλλων κτλ. Άρα μια προσπάθεια που είναι καταγραμμένη στη βιβλιογραφία εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες ως μια προσπάθεια απονομιμοποίησης της διεκδίκησης και της ομάδας η οποία τολμά να διεκδικεί κάτι που στην περίπτωση της Πασινό μιλούμε για κάτι αυτονόητο, έτσι, αυτονόητο. Δηλαδή ζητά από τη στιγμή που ο εργοδότης τους υποχρέωσε να έχουν πτυχία πανεπιστημίου για να εργάζονται στο συγκεκριμένο επάγγελμα, να έρχεται μετά και να μεν αναγνωρίζει αυτά τα πτυχία ως προς τη μισθοδοσία. Κάτι το οποίο είναι ενδιαφέρον, ανοίγουμε μια άλλη διάσταση δαμέ, αλλά είναι ενδιαφέρον ότι γίνεται σε διάφορες περιπτώσεις, αλλά γίνεται κάπως έμμεσα, γίνεται με όρους χωρίς να θεσμοθετηθεί. Αν όμως περάσει τούτη η θέση της κυβέρνησης ότι θα συνεχίσει να πληρώνει εργαζόμενους για τους οποίους απαιτεί συγκεκριμένα προσόντα, για να τους πληρώνει σαν να μην είχαν αυτά τα προσόντα, το πράγμα θα έχουμε πλέον μια σοβαρή νοπισθοδρόμηση, διότι θα είναι εδραίωση μιας κατάστασης που γίνεται έτσι κάπως άτυπα, έμμεσα, ήδη σε διάφορους κλάδους του ιδιωτικού τομέα. Αν γίνει από την ίδια την κυβέρνηση, από την ίδια την πολιτεία, τότε το πράγμα αποκτά μια άλλη σημασία. Έχουμε κάποια μηνύματα στο 2250. Τρία μηνύματα. Το πρώτο είναι ποια η διαφορά, λέει ο ακροατής, η ακροάτρια, της τάσης εργασίας, τετράωρης ή δύο ώρες από την απεργία. Αλλά Δημήτρη, εκεί. Ένα ζήτημα το οποίο θα θίξουμε και στη συνέχεια, αν υπάρχει ελπίδα να νικήσουν οι εργαζόμενοι ή είναι χαμένη μάχη. Ένα άλλο μήνυμα. Εντάξει, μπορούμε να τοποθετηθεί ο Γρηγόρης και αυτά και συνεχίζουμε με τα επόμενα. Ναι. Εντάξει, η στάση εργασίας συνήθως είναι συμβολική, είναι προειδοποιητική, έχει να κάνει με μια κίνηση που στην πρώτη φάση της διεκδίκησης, μια απεργία, διέπεται από άλλους και από άλλους κανονισμούς, αλλά και από άλλη πολιτική λογική, με την έννοια ότι έχουμε μια μάχη, μια σύγκρουση η οποία θα πρέπει να καταλήξει είτε σε νίκη, είτε σε ήττα, είτε σε κάποιο είδους συμβιβασμό. Η στάση εργασίας δεν είναι προγραμματισμένη, έχει σκοπό να προειδοποιήσει ή να ανοίξει το ζήτημα ή να βάλει κάτω κάποια αιτήματα και να τα στηρίξει. Το άλλο το μήνυμα, εάν υπάρχει ελπίδα, ναι, αυτό θα εξαρτηθεί από την κοινωνία. Μια απεργία διεξάγεται σε μεγάλο βαθμό, ή μάλλον η εξέλιξη μιας απεργίας εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από το πώς γίνεται αντιληπτή από την κοινωνία και πώς τοποθετείται η κοινή γνώμη και πώς τοποθετούνται οι πολίτες του κράτους. Γι' αυτό είναι σημαντική τούτο που αναφέραμε πριν ως προσπάθεια καταστολής και απονομιμοποίησης, ακριβώς επειδή διεξάγεται μια μάχη επικοινωνιακή, μια μάχη στο πεδίο της δημόσιας σφαίρας για το αν έχουν δίκαιο, αν δεν έχουν δίκαιο, εάν συμπεριφέρονται σωστά, εάν δεν συμπεριφέρονται, ποιος συμπεριφέρεται σωστά και ποιος δεν συμπεριφέρεται σωστά. Υπάρχει επίσης οι ευρύτερες προεκτάσεις σε κάθε απεργία. Συνήθως μια απεργία ή μια διεκδίκηση γενικά σε έναν κλάδο δεν αφορά μόνο τον κλάδο, αφορά άμεσα μόνο τον κλάδο, αλλά έχει συνέπειες παρακάτω. Ιδιαίτερα όταν πρόκειται για κλάδο στο δημόσιο τομέα. Γιατί ο δημόσιο τομέα λειτουργεί ως πυλώνας στις εργασιακές σχέσεις και ως παράδειγμα πάνω στο οποίο οι εργαζόμενοι στο ιδιωτικό τομέα προσανατολίζονται.
Γρηγόρη, υπάρχει ένα θέμα τώρα το οποίο σχετίζεται και με αυτήν την απόπειρα να ρυθμίσει και να απονομοποιηθεί η απεργία. Η κυβέρνηση ανακοίνωσε ότι θα κάνει αποκοπές στους μισθούς για τους απεργούς. Και κάποιος ακροατής, ο Ανδρέας ακροατής, λέει αν υπάρχουν απεργιακά ταμεία στην Κύπρο που μπορούν να στηρίξουν με αποζημίωση τους οποιοσδήποτε απεργούν σε περίπτωση πολύμηνων ή μακρών απεργιών, ή μήπως οι συντέχνες βοηθούν μόνο στο οργανωτικό κομμάτι. Επομένως, το ζήτημα αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα. Δεν υπάρχει απάντηση ξεκάθαρη, δεν υπάρχει γενική απάντηση σε αυτό το ζήτημα. Κάποιες συντεχνίες έχουν απεργιακά ταμεία, κάποιες δεν έχουν, κάποιες έχουν πιο μεγάλα απεργιακά ταμεία από άλλες συντεχνίες. Προφανώς είναι πάρα πολύ σημαντικό εάν πρόκειται για μια απεργία εκτεταμένη με μεγάλης διάρκειας, ήδη πάμε στη δεύτερη εβδομάδα, μπορεί να πάμε σε τρίτη, τετάρτη εβδομάδα, οπότε αν εργαζόμενοι που απεργούν, οι απεργοί μπορεί να χάσουν έναν αρκετά μεγάλο μέρος του εισοδήματος τους, είναι σημαντικό να βρεθούν οι τρόποι να στηριχτούν. Και, να στηριχτούν από τη συντεχνία τους, από τους ίδιους τους, από τα... αλλά υπάρχουν και οι εράνοι, η δημιουργία ταμείων, έκτακτων ταμείων που μπορούν να στηρίξουν τους απεργούς με μέρος να μαζευτεί έναν ποσό το οποίο να μπορέσει να διανεμηθεί στους απεργούς, ιδιαίτερα όταν πρόκειται για μεγάλες απεργίες. Να θυμίσω ότι ιστορικά στην Κύπρο είχαμε πάρα πολλά τέτοια. Όταν κερδιθήκαν διάφορα πράγματα στην Κύπρο, το 8ωρο, οι κοινωνικές ασφαλίσεις, ο Τιμάριθμος κτλ., είχαμε εκτεταμένες απεργίες οι οποίες στηρίζονταν μέσα από διάφορα τέτοια ταμεία, και εισφορές, και εράνους, οι οποίοι γίνονταν για να, ακριβώς επειδή πρόκειται για έναν αγώνα αγώνες μεγάλης διάρκειας και χρειάζονταν οι απεργοί στήριξη. Από όσα έχεις περιγράψει, Γρηγόρη Ιωάννου, είναι προφανές ότι ξεκινούμε από πολύ χαμηλά, από πολύ μακριά. Οι συνθήκες εργασίας έχουν πέσει πολύ χαμηλά και όπως το έχεις πει προηγουμένως, ουσιαστικά διεκδικούνται τα αυτονόητα από τους απεργούς. Θα μπορούσε κανείς να διαρωτηθεί κατά πόσον η απεργία, το απεργιακό μέτρο είναι ικανό από μόνο του να βελτιώσει ή να τελικά να επαναφέρει καλύτερα κάποιες συνθήκες, κάποια κεκτημένα εργασιακά θέλεις, ή ως μηχανισμός αν θέλεις, ως εργαλείο, ή θα πρέπει να συνδυαστεί ή μπορεί να συνδυαστεί με, δεν ξέρω, με κινητοποιήσεις άλλου είδους, πώς το βλέπεις εσύ? Ναι, καταρχήν να πω κάτι για το αυτονόητα. Τα τελευταία χρόνια, αναφέρθηκα τα τελευταία 5 χρόνια όπου έχουμε πολιτικές λιτότητας, οι απεργίες αυξήθηκαν αυτά τα 5 χρόνια. Ειδικά θυμούμε το 2012, είχαμε μια σειρά από απεργίες οι οποίες ήταν οι πλήστες για πληρωμήν μισθών. Έτσι, άρα όταν μιλάμε για αυτονόητα, εργοδότες οι οποίοι αρνούνταν να πληρώσουν των μισθών, όχι τα δεδουλευμένα. Άρα πολλές απεργίες που έγιναν το 2012 με το που μπήκαμε στην κρίση για τα καλά είχαν να κάνουν με μισθούς, με δεδουλευμένα, όχι αυξήσεις ή περαιτέρω απεργίες. Ναι, μιλούμε για δεδουλευμένα. Και οι απεργίες που βλέπουμε το τελευταίο διάστημα πάλι αφορούν ουσιαστικά προσπάθεια ανάκτησης μέρους αυτών που χάθηκαν, όχι όλων αυτών που χάθηκαν. Δεν είχαμε σε καμιά περίπτωση μέχρι στιγμής ούτε καν διεκδίκηση. Μιλούμε πάντα για μέρος αυτών που παραχωρήθηκαν προσωρινά μέσα στα τελευταία χρόνια. Τώρα, όσον αφορά τις πιθανότητες την απεργία ως μέτρων, ως εργαλείων, ως μέθοδων αγώνα, σημαντικό να τονιστεί ότι
τα δικαιώματα δεν υπάρχουν από μόνα τους. Δηλαδή τα δικαιώματα είναι αποτέλεσμα αγώνων. Και τα δικαιώματα που έχουμε σήμερα είναι αποτέλεσμα αγώνων που έγιναν χτες. Τα δικαιώματα που θα έχουμε αύριο είναι αποτέλεσμα των αγώνων που γίνονται σήμερα. Άρα η έννοια των δικαιωμάτων δεν έχει να κάνει με κάποιους κανονισμούς οι οποίοι είναι απλώς θέμα αντίρρησης τους. Πολλές φορές οι κανονισμοί είναι ένα πλαίσιο, βάλουν ένα πλαίσιο μέσα στο οποίο διεξάγονται διάφορες συγκρούσεις για να εφαρμοστούν και με ποιον τρόπο θα εφαρμοστούν, σε ποιο βαθμό να εφαρμοστούν. Άρα η απεργία εντάσσεται, δηλαδή, είναι ένα μέτρο, το έσχατο μέτρο ή το πιο δυνατόν μέτρο που έχουν στη διάθεση τους οι εργαζόμενοι για να διεκδικήσουν δικαιώματα. Τώρα, αν μπορεί υπό μόνη της μια απεργία να πετύχει, επαναλαμβάνω, θα εξαρτηθεί από πολλούς παράγοντες. Ένας είναι οι αντικειμενικές συνθήκες που επικρατούν και στον κλάδο και γενικότερα στην οικονομία, αλλά το δεύτερο και πιο σημαντικό παράγοντας είναι ο βαθμός στήριξης που μπορεί να έχει μια απεργία. Και μια μιλώ για βαθμό στήριξη, να έχουμε ένα μήνυμα από κάποιον ο οποίος δηλώνει αγανακτισμένος εργαζόμενος, πού και πώς μπορούμε να συνεισφέρουμε στο Απεργιακό Ταμείο της Πασινό. Νομίζω ότι πρέπει να το... Να καλέσουμε τους εκπροσώπους της Πασινό να μας πούν πού και πώς. Διότι αυτό δείχνει μια αλληλεγγύη. Γρηγόρη, επειδή κοντεύουμε κιόλας προς το τέλος της εκπομπής μας, βλέπουμε αυτά νέα δεδομένα, έχουμε νέα δεδομένα μπροστά μας, νέες πρωτοβουλίες που αν ακούσουμε πριν κάπου 20 χρόνια... όπως ο Μπουρντιέ, ο Γάλλος, ο κοινωνιολόγος, έλεγε ότι χρειαζόμαστε εντελώς νέους τρόπους συντονισμού που να σπάζουν τις διαχωριστικές γραμμές, που να υπερνικούν την πολυδιάσπαση, τον κατεμαχισμό των εργαζομένων, που είναι και προφανές ότι επιδιώκεται από την εργοδοτική πλευρά. Δηλαδή το συνδικάτο, το κίνημα, το κόμμα, οι πρωτοβουλίες, όλα μαζί πρέπει να βρουν τρόπο να συντονιστούν, αν θα μπορέσει να υπάρξει μια αντίσταση σε αυτήν την κατάσταση, μια αντίσταση που να μας οδηγεί κάπου. Εσύ πώς θα έβλεπες να κινούμαστε και πώς βλέπεις το μέλλον, να δώσουμε έτσι κάτι για έβαλες τους παραμέτρους. Πώς βλέπεις να κινούμαστε προς την κατεύθυνση αυτήν όπου να ξανασκεφτούμε και να δημιουργήσουμε το μέτωπο αυτό της αντίστασης που να μας σώθει κάπου και να νικήσουν τελικά οι εργαζόμενοι. Ναι, καταρχήν να πω για την απεργία ότι η απεργία είναι μια πράξη πολιτικής συγκρότησης. Σε έναν συγκροτεί τους εργαζόμενους με πολιτικούς όρους στα πλαίσια συλλογικής δράσης και αγώνα. Άρα μια απεργιακή κινητοποίηση είναι ικανή συχνά να υπερβεί τους διάφορους διαχωρισμούς που υπάρχουν στη βάση του φύλου, της ηλικίας, της θέσης εργασίας, του κλάδου εργασίας κτλ. Και από την άλλη δημιουργεί καινούργιες διαχωριστικές γραμμές μεταξύ αυτών που απεργούν και αυτών που αγωνίζονται και αυτών που απέχουν ή που ακόμα που λειτουργούν απεργοσπαστικά. Τούτο είναι το πρώτο ζήτημα ως προς το πώς για τον κατακαιρματισμό και την υπέρβασή του. Άρα τώρα αν πάμε σε μακροκοινωνιολογικών επίπεδων, ναι, χρειαζόμαστε συντονισμό. Τώρα πώς θα γίνει ο συντονισμός ή μάλλον με ποιους τρόπους, χρειάζεται να εφεύρουμε τρόπους. Χρειάζονται οι εργαζόμενοι να βρουν νέους τρόπους να συντονιστούν. Ένα μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει και είναι ιδιαίτερα παντού, αλλά ιδιαίτερα αυξημένο στην Κύπρο, είναι μια συντεχνιακή ή κλαδική αντίληψη των συμφερόντων, όπου έχουμε στενά συντεχνιακά συμφέροντα, όπου θεωρεί ο κάθε κλάδος ότι τα προβλήματα που έχει είναι μόνο, τα έχει μόνο αυτός και δεν τα έχουν οι άλλοι. Το πράγμα ακριβώς πέφτει στην παγίδα ή τη χάνει εκμετάλλευση που τους εργοδοτικούς κύκλους και τους ανθρώπους που υπηρετούν τους εργοδοτικούς κύκλους στη δημόσια σφαίρα να προσπαθήσουν να βάλουν τη μια ομάδα εργαζομένων απέναντι στην άλλη. Ακριβώς επειδή δεν αναπτύσσεται, δεν έχει αναπτυχθεί επαρκώς μια πιο γενικευμένη αντίληψη των συμφερόντων, των δικαιωμάτων κτλ. Σήμερα μια καλή συγκυρία νομίζω με διάφορες απεργίες που βρίσκονται με τις που αναφέρθηκε προηγουμένως και στους δημόσιους ή μη δημόσιους
κύριο τομέα που στις υπηρεσίες που, που προσπαθεί η κυβέρνηση να σε ιδιωτικοποιήσει. Άρα εάν καταφέρουν οι εργαζόμενοι που διεκδικούν ο καθένας διαφορετικά πράγματα, αλλά εμπίπτουν όλοι εμπίπτουν τα αιτήματα και η προσπάθειά τους, εάν καταφέρει να βρει συντονισμό και γέφυρες μεταξύ, δηλαδή πέραν από το ότι, ότι απλώς έχουν έναν κοινό, έχουν κοινό αντίπαλο, αλλά να αντιληφθούν τα συμφέροντά τους, ότι συνδεδεμένο για παράδειγμα η ιδιωτικοποίηση των ημικρατικών οργανισμών με την αυτονόμηση των νοσοκομείων ή με την πορεία που μπορεί να πάρει η υγεία, η δημόσια υγεία στην Κύπρο, η δημόσια παιδεία και λοιπά. Άρα σημαντικό, πολύ σημαντικό ζήτημα είναι η αλληλεγγύη, με άλλα λόγια, Γρηγόρη, που χρειάζεται μεταξύ των διάφορων απόπειρων που γίνονται. Εδώ θα ήθελα μια ιδέα, να θέλεις, που κατά καιρούς ακούμε ότι, για να κλείσουμε νομίζω για με αυτό, για ένα καταληκτικό σχόλιο, ότι και συνδέεται με αυτά που είπες βεβαίως για ότι πρέπει να βρούμε καινούριους τρόπους, ότι παραδοσιακά οι απεργίες είχαν αυτή την ικανότητα, την δυνατότητα, να θέλεις, να σταματήσουν την παραγωγή σε εργοστάσια ή ξέρω εγώ στον βιομηχανίες, στον ιδιωτικό τομέα γενικότερα. Όσον αφορά το δημόσιο όμως, η παραγωγή δεν σταματά, και ο λόγος ουσιαστικά που γίνεται για να ασκήσουν κατά κάποιον τρόπο πίεση στην κυβέρνηση. Βλέπουμε όμως ότι η κυβέρνηση, ελέγχοντας μερίδιο, αν θέλεις, των μέσων της κοινή γνώμης, ουσιαστικά μπορεί να αντιστρέψει το παιχνίδι και να το πάρει εις βάρος των ίδιων των απεργών. Θα μπορούσαν, παραδείγματος χάρη, να συνδυάσουν τις κινητοποιήσεις εκτός από απεργίες με τύπου ενημέρωσης του κοινού, το οποίο έρχεται σε αυτούς, ξέρω εγώ, ως μέτρο για να αλληλεγγύεις, αν θέλεις, με την κοινή γνώμη. Ναι, σαφώς, και γίνεται αυτό. Δηλαδή γίνεται μια προσπάθεια επαφής. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, υπάρχουν επαφές μεταξύ των απεργών, των συλλευτών και του κοινού, των ασθενών. Έχουν γίνει συναντήσεις, έχουν γίνει προσπάθεια εξήγησης. Βέβαια, υπάρχει μια ανισότητα, μια ανισομέρεια ως προς τη δυνατότητα, ως προς τη δύναμη που μπορεί μια κυβέρνηση, τα μέσα που έχει στη διάθεση της, πολλά παραπάνω, πόσα μπορεί να έχει μια μικρή συντεχνία ή μια συντεχνία και μεγάλη συντεχνία απέναντι σε έναν κράτος, το οποίο πέρα από τους φορείς του κράτους, την κυβέρνηση, τα κόμματα κτλ., υπάρχουν μια σειρά που οργανισμοί που εκφράζουν συμφέροντα του ιδιωτικού κεφαλαίου, οι οποίοι τοποθετούνται με κάθε ευκαιρία συνεχώς, έχουν βήμα, έχουν άποψη για το τι πρέπει να γίνεται στο δημόσιο τομέα κτλ. Άρα είναι μια άνηση μάχη, την οποία είναι υποχρεωμένη η κάθε ομάδα εργαζόμενων που αποφασίζει να αντισταθεί και να διεκδικήσει, ακόμα και τα αυτονόητα, να αντιμετωπίσει. Γρηγόρη Ιωάννου, βλέπουμε έτσι κατακλείδη να χαλά το happy ending, ας πούμε, της επιτυχημένης ιστορίας, της success story, όπως μιας ελληνικής ταινίας. Φαίνεται να υπάρχει μια νέα αυτοπεποίθηση από πλευράς των εργαζομένων και από πλευράς του συνδικαλιστικού κίνηματος, που ψάχνει πρωτοβουλίες, νέες, να φτάσει στην κοινωνία. Και αυτό είναι, πρέπει να το χαιρετήσουμε. Οι απεργιακοί αγώνες δείχνουν ότι δεν ενδώσαμε στη λογική της δεκτάκτου ανάγκης, λογική της δεκτάκτου ανάγκης, και νομίζω ότι μπήκαμε σε μια ιστορία που νέες συντεχνίες και μαζί με τις παλιές συντεχνίες, οι παλιές συντεχνίες ιδρύουν νέες συντεχνίες μέσα από ένα γόνιμο διάλογο. Μπαίνουμε σε μια νέα εποχή όπου οι εργαζόμενοι αντιστέκονται. Και επειδή είχες αναφέρει προηγουμένως τους νέους που φεύγουν, αυτό είναι που δίνει και ελπίδα στους νέους, ελπίζουμε, για να μείνουν, να σταθούν και να παλέψουν στην δύσκολη κατάσταση που έχουν να αντιμετωπίσουμε. Νομίζω να το κλείσουμε εδώ. Νομίζω, ναι. Μας παίρνει και ο χρόνος. Να ευχαριστήσουμε τον Γρηγόρη Ιωάννου που ήταν μαζί μας για αυτήν την πολύ σημαντική συζήτηση, νομίζω, που δεν κάναμε παρά να ανοίξουμε και θα πρέπει να συνεχιστεί. Να ευχαριστήσουμε τον Γιάννο Χριστοφίδη που ήταν στην επιμέλεια του ήχου. Και Νίκο, να ανανεώσουμε το ραντεβού με τους ακροατές και ακροατρίες μας για την ερχόμενη εβδομάδα. Και καλή σας μέρα. Καλημέρα σας.
Διαδράσεις. Μια εκπομπή για την κοινωνική δικαιοσύνη, τις ελευθερίες, τα ατομικά και συλλογικά δικαιώματα. Μια απόπειρα κατανόησης της εποχής της αβεβαιότητας και της κρίσης. Μια εκπομπή για μας και τους άλλους. Με τους Νίκο Τριμικλινιώτη και Δημήτρη Τριμηθιώτη. Κάθε Τετάρτη στις 9 το πρωί.